Γιατί πέρα στη σφαίρα, είναι το πα σιγά και το βλέπεις. Και κατάφερα να βρω ένα μεταχειρισμένο. Αυτό είναι το μηχανάκι μου. Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι με τον Παύλο το Σουβλάκη, διοκτήτη αυτής της καταπληκτικής της AGS. Εγώ το έχω πει πάρα πολλές φορές και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που μας έδωσε τη μοτοσυκλέτα του ο Παύλος να την κάνουμε παρουσίαση, ότι στα Χανιά που ζω, στα Χανιά, δεν ξέρω τι γίνεται στην Αθήνα, τι γίνεται στον πλανήτη Άρη, στα Χανιά που ζω, που έχουμε χιλιάδες μοτοσυκλέτες, καινούργιες, παλιές, οτιδήποτε εποχής, θεωρώ ότι αυτή η μοτοσυκλέτα είναι η πιο όμορφη. Και θα μου πεις πιο όμορφη γιατί ξέρω εγώ το Matchless, το 3GL είναι κανένα όμορφο μηχανάκι. Όχι, γιατί μπορεί να είναι τροποτινά ένα 3GL, αλλά ο ιδιοκτήτης του το έχει μετατρέψει σε ένα κουκλί ζωγραφιστό. Παύλο, καλώς ήρθες. Καλώς σε βρήκα, Γιάννη. Η πρώτη ερώτηση που θέλω να σου κάνω πριν αποχωρήσω και σε αφήσω μόνος σου είναι η εξής. Γιατί διάλεξες να πάρεις αυτήν τη μοτοσυκλέτα? Μόλις την είδα από το ίντερνετ που την είχα αγοράσει από το CarGR. Πόσο καιρό την έχεις, συγγνώμη? Από το 2014. Ανέβηκα Θεσσαλονίκη και την πήρα. Κάτι με τράβηξε και όταν πήγα κοντά και συναντήθηκα και με τον άνθρωπο και μου εξήγησε τη φιλοσοφία, τη λειτουργία της, τη μοναδικότητα που είναι, ας πούμε, σαν μάρκα, και στην Ελλάδα είναι πολύ λίγες, είναι 4 κομμάτια που γνωρίζουμε, δηλαδή σαν λέσχες. Την έκανα και μια βόλτα και κατευθείαν με μάγεψε. Παρόλο που έχει δεξιά έχει τις ταχύτητες και αριστερά το φρένο και είναι πολύ, θέλει ιδιαίτερη προσοχή στην οδήγηση, με τράβηξε, με μάγεψε και την αγοράσα. Εσύ να πούμε για τους φίλους που μας βλέπουν ότι ο Παύλος είναι ένας λάτρης και ένας νοικοκύρης άνθρωπος. Δηλαδή τι εννοώ? Εννοώ ότι έχει, φανταστείτε, χρόνια πολλά θυμάμαι τον Παύλο με ένα δικύλινδρο GS 500 Σουζουκάκι, το οποίο αν το δείτε θα νομίζετε ότι έχει βγει από την πιτρίνα χθες. Και το μηχανάκι είναι κανονικό, με αυτό ζει, δηλαδή είναι ένα κανονικό μηχανάκι. Επίσης έχει ένα εκπληκτικό ποδήλατο φτιαγμένο, δηλαδή από τα πιο ωραία ποδήλατα που έχω δει να αναπαλαιώνονται, και το γιοτάκι του, το αυτοκινητάκι, δηλαδή ό,τι πιάνει στα χέρια του είναι νοικοκυρεμένο. Σε τι κατάσταση την πήρες, Παύλο? Την πήρα σε λειτουργική κατάσταση, απλά της έκανα ριζική αναπαλαίωση. Ο άνθρωπος την κυκλοφορούσε και της άλλαξα πάρα πολλά πράγματα και της έβαλα καινούργια, έφερα από την Αγγλία, για να την κάνω όσο γίνεται στο μέγιστο βαθμό που πιστεύω ότι είναι αυθεντική. Ακόμα και η ανάφλεξη, όλα αυτά να είναι αυθεντικά. Και ασχολήθηκα πάρα πολύ. Υπάρχουν ακριβά κομμάτια στο μηχανάκι πάνω, ξέρω εγώ, το ρολογάκι, το Smith. Ναι, όλα είναι αυθεντικά και είναι ακριβά, γιατί είναι δισεύρετα και άμα είναι και να η ρεξονίστικη τάπα. Ναι. Να πούμε ότι αυτό ήταν ένα μηχανάκι το οποίο έβγαινε για πολλά χρόνια, είτε σαν Matchless, είτε σαν AGS, είτε σε οποιαδήποτε κατάσταση. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο έχει ξεκινήσει την καριέρα του πριν τον πόλεμο.
Ναι, αυτή η συγκεκριμένη εταιρεία είναι το 1899, νομίζω ιδρύθηκε. Το μοντέλο λέμε, το μηχανάκι αυτό. Ναι, το μοντέλο είναι προπολεμικό. Και την καριέρα του την τελείωσε μαζί με το τέλος της βρετανικής βιομηχανίας. Ναι, δηλαδή ναι. κράτησε σχεδόν, ακούμπησε και τα 70's σαν μοντέλο. Ναι. Χρησιμοποιήθηκε κατά κόρον και γενικότερα έχω τύχει και στο Ace Cafe που είχε μια βραδιά Club Owners AGS. Ναι, δεν μου το πες να έρθω. Εκατοντάδες AGS απ' έξω, εκατοντάδες. Όχι μόνο. Ναι, είναι πολύ έτσι. Αρκετή. Είναι μια αγαπητή εταιρεία στην Αγγλία. Λοιπόν, Παύλο, ξέρεις ότι εγώ το μηχανάκι σου το λατρεύω. Δηλαδή, το ξέρω. Το λατρεύω, πραγματικά το λατρεύω. Θα κάνω τώρα στην άκρη και θέλω να μας μιλήσεις για τους τομείς της μοτοσυκλέτας. Δηλαδή τον κινητήρα, τι απόδοση έχει, το σασμάν έτσι όπως είναι, αν βολεύει, αν χάνει ταχύτητες, έτσι. Η όλη θέση οδήγησης που είναι πάρα πολύ ωραία βέβαια, γιατί αυτό δεν είναι πρώιμο, είναι μεταγενέστερο, είναι πολύ ωραίο στην οδήγηση. Και να μας πεις, τόσο καιρό που σε βλέπω και το κυκλοφοράς, γιατί ο Παύλος το κυκλοφοράει, όπου εκδήλωση κλπ. Ο Παύλος πάει με αυτό. 100 χιλιόμετρα, 200 χιλιόμετρα, 300 χιλιόμετρα. Με αυτό χιλιάδια. Έχουμε κάνει και χιλιάρες. Έχεις κάνει και χιλιάρια. Ναι. Ο Παύλος πάει με αυτό. Και πιστέψτε με, δεν είναι εύκολο πράγμα να καβαλάς μια μοτοσυκλέτα με ένα τεσσάρι βότιο ανάποδο να πηγαίνεις 1000 χιλιόμετρα. Έτσι. Λοιπόν, θα σε αφήσω να μας τα πεις αυτά τα πράγματα, αλλά πριν σε αφήσω να μας πεις αυτά τα πράγματα, θα σου κάνω μια τελευταία ερώτηση η οποία είναι σημαντική. Λειτουργικό. Έτσι. Και σχεδόν κομπλέ. Ωραία. Πόσο στοίχησε η αναπαλαίωσή του? Χοντρικά. Με απώλεια 1000 ευρώ πάνω κάτω. Κοίταξε, εγώ τη μηχανή την πήρα, ήταν λειτουργική. Την πήρα γύρω στους 5.500 ευρώ με κάποια λίγα πραγματάκια που μου είχε δώσει ο άνθρωπος. Μέσα στην τιμή αυτή πρέπει να μου έχει πιάσει, γιατί όλη είναι προσωπική εργασία. Όλη προσωπική εργασία. Κινητήρας, τα πάντα, ας πούμε. Έχω τα manual. Πάνω από 5.000 ευρώ μου έχει πιάσει για να τη φέρω σε αυτή την κατάσταση. Και την έχεις δουλέψει εσύ. Ναι. Δηλαδή, εγώ τον έχω δει τον Παύλο πάρα πολλές φορές να κάθεται να τα δουλεύει. Δηλαδή, εντάξει, προχθές που είχες βγάλει τις ζάντες, είχες πάει για νικέλωμα. Ναι. Έβγαλες τις ζάντες, τις νικέλωσε άλλος. Εντάξει, αυτή η δουλειά δεν μπορεί να γίνει. Σε γενικές γραμμές θα φτιάχνω Παύλο. Αλλά ρυθμίσεις όλα τα κάνω εγώ. Παύλο, φεύγω και σε αφήνω μόνο. Προσέξτε τώρα τι παίζει. Μανιβέλα από δεξιά, από εκεί το έχουν πάρει και οι Ιάπωνες. Το μηχανάκι μετράει πιστονιές. Κυβώνται τα κοιτήτων από δεξιά, πρώτη πάνω, οι άλλες κάτω. Όλα καλά και ωραία. Χειροκίνητο avance που το παίζουμε μαζί με τον γκάζ για να έχει τις κατάλληλες στροφές. Ακούστε το πως κάνει. Παίζω avance και γκάζι μαζί. Κοιτάξτε τώρα, εδώ θα γυρίσω σιγά σιγά την κάμερα. Θα φανεί στο αριστερό χέρι και το χειριστήριο, το λευγές δηλαδή του avance. Δείτε το, αριστερά, ο αέρας μετά, το στραμπιλιζατέρ του τιμονιού και φυσικά το πολύ ωραίο ρολόι της Smith και το βολτόμετρο. Όμορφα, ωραία και πανάκριβα πράγματα. Λοιπόν, αυτή η μοτοσυκλέτα EGS με μάγεψε από την πρώτη στιγμή που την είδα. Έχω ρίξει πάρα πολύ προσωπική εργασία για να την φέρω σε αυτή την κατάσταση. Είναι 498 κυβικά, μονοκύλινδρη. Με οστήρα γίνονται οι κινήσεις των βαλβίδων που είναι στην καύση. Είναι πάρα πολύ ωραία μηχανή στην οδήγηση. Κάνει υπέροχο ταξίδι. Πιο ωραίο και από την πιο σύγχρονη που έχω, μια Suzuki. Απλά είναι λίγο δύσκολη στο χειρισμό και θέλει μια ιδιαιτερότητα μέχρι να τη μάθεις. Όταν την μάθεις είναι πάρα πολύ εύκολη. Είναι δεξιά είναι οι ταχύτητες, ενώ στις συνηθισμένες μηχανές που έχουμε είναι αριστερά και αριστερά είναι το φρένο. Η πρώτη της ταχύτητα είναι επάνω και οι υπόλοιπες είναι κάτω, δηλαδή κατά κάποιο τρόπο είναι ανάποδα όλα. Ο κινητήρας θέλει ιδιαίτερη προσοχή στις ρυθμίσεις, έχει πλατίνες, έχει μανιατό και πρέπει να ρυθμίζεις και το avance, δηλαδή την προπορία της ανάφλεξης κατά την ώρα της οδήγησης. Αυτό θέλει εξοικείωση, γνώσεις και μια ιδιαίτερη προσοχή στην οδήγηση για να μπορέσει να λειτουργεί σωστά ο κινητήρας κατά τη διάρκεια της οδήγησης. Είναι 6 βολτ και εκεί θέλει προσοχή να είναι καλοσυντηρημένο το δυναμό, ο αυτόματος, για να μην έχει και προβλήματα, ας πούμε, το βράδυ με το φωτισμό. Κατά τα άλλα όλα πάνε καλά. Εγώ την έχω στα χέρια μου από το 2014 όπως προανέφερα. Λειτουργεί άψογα, αρκεί να προσέξουμε τις λεπτομέρειες. Τι άλλο να σας πω.
Είναι μια υπέροχη μηχανή και όταν μπει κάποιος στη φιλοσοφία του κλασικού και το βιώσει, δένεται τόσο πολύ που δεν πρόκειται ούτε να την πουλήσει ούτε και να σταματήσει να την οδηγάει. Αυτό έχει συμβεί με μένα. Λοιπόν, έχει ένα ιδιαίτερο κινητήρα με ιδιαίτερες ρυθμίσεις. Όταν δεν γνωρίζουμε τις ρυθμίσεις, δεν πρόκειται ποτέ να δουλέψει ο κινητήρας σωστά. Ένας μηχανικός μου είχε πει μια φορά, παλιός μηχανικός και γνώστης, μου είχε πει ότι οι γερμανικές μηχανές, άμα είναι λυμμένες, να βάλεις όλα τα εξαρτήματα μέσα όπως να είναι, θα πάρει μπροστά. Οι συγκεκριμένες, οι εγγλέζικες, αν δεν ρυθμίσει και την τελευταία λεπτομέρεια, δεν πρόκειται να πάρει μπροστά. Αυτό το πρόσεξα. Και ο ίδιος που λέει και το manual ότι όταν ρυθμίσεις τις πλατίνες, όταν έχεις full avance και ρυθμίσεις τις πλατίνες, πρέπει να περνάει ένα τσιγαρόχαρτο. Στην κυριολεξία cigarette paper λέει το manual μέσα. Όταν όμως ρυθμιστεί σωστά, δουλεύει άψογα η μηχανή για πολλά χιλιόμετρα και δεν πρόκειται ποτέ να σε προδώσει. Έχει δύο βαλβίδες όπως προανέφερα. Να φανταστείτε ότι η ρύθμιση των βαλβίδων είναι 0 διάκαινο, δηλαδή πρέπει να στρίβει το στήριο χωρίς να έχει κενό στο πάνω κάτω κατά τον άξονά του. Δηλαδή να περιστρέφεται όταν το πιάνει με το χέρι χωρίς να έχει διάκαινο. Το διάκαινο αποκτιέται κατά την ώρα της λειτουργίας που ζεσταίνεται ο κινητήρας. Υπάρχει διαστολή, επιμήκυνση του κινητήρα και αποκτά το διάκαινο που χρειάζεται. Αλλά πρέπει να είναι υποχρεωτικά 0 και η εξαγωγή και η εισαγωγή. Ο στρόφαλος έχει μια ιδιαιτερότητα η οποία έχει μια συγκεκριμένη αξονική μετατόπιση. Δηλαδή έχει μίνιμου και μάξιμου αξονική μετατόπιση. Όταν κατά το δέσιμο δεν προσέξεις με ένα όργανο να μετρήσεις την αξονική μετατόπιση, τη μίνιμου και τη μάξιμου, δεν θα μπορέσει να λειτουργήσει σωστά η μηχανή και κινδυνεύει να πάθει και ζημιά. Δηλαδή να σπάσει ο στρόφαλος, η μπιέλα, κάτι να γίνει μια σημαντική ζημιά. Το καρμπουλατέρ είναι το γνήσιο το δικό της το άμαλ και αυτό έχει μια ιδιαιτερότητα. Πρέπει να ρυθμίσεις κάποια συγκεκριμένα σημεία, ας πούμε, για να μπορέσει να τροφοδοτεί με το κατάλληλο μείγμα μέσα το κινητήρα, για να έχει σωστή λειτουργία. Το μανιατό θέλει και αυτό να πετύχεις ακριβώς το σφίνομα στα γρανάζια όταν το δένεις, γιατί δεν έχει οδηγούς όπως έχουν οι σύγχρονες μηχανές. Δηλαδή πρέπει να κάνεις τη ρύθμιση και να σφινώσεις τον κόνο το γραναζάκι στο σημείο που πρέπει. Αλλιώς πρέπει να το ξαναξεσφινώνεις και να το ξανασφινώσεις μέχρι να πετύχεις το σημείο που πρέπει για τη σωστή ρύθμιση. Αλλιώς δεν θα έχεις σωστή ρύθμιση στην ανάφλεξη. Για να τη βάλεις μπροστά έχει πάλι ένα συγκεκριμένο τρόπο, δηλαδή πρέπει να κάνεις συμπίεση με τη μανιβέλα και μετά να αποσυμπιέσεις λίγο με τον αποσυμπιεστή και να κάνεις τη μανιβελιά ώστε να πάρει μπροστά, γιατί έχει υψηλή συμπίεση και δεν παίρνει εύκολα μπροστά έως καθόλου. Δηλαδή εγώ ανεβαίνω ολόκληρο σε πάνω και δεν κατεβαίνει με το βάρος μου η μανιβέλα. Πρέπει κατά τη διάρκεια να λειτουργήσει και το τσοκ, το μανιατό, δηλαδή το advanced να το ρυθμίζεις, για να προλαβαίνεις την προπορία της ανάφλεξης. Έχει πολύ ιδιαίτερα κομμάτια όπως είναι τα Smith, τα Conter, τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με τα σύγχρονα Conter. Αυτά είναι συγχρονιζέ, δηλαδή έχουν ένα σύστημα σαν πλανητικό μέσα με γρανάζια διάφορα και γι' αυτό και δεν είναι όπως τα μαγνητικά τα σύγχρονα Conter, λειτουργούν με το μαγνητικό πεδίο. Εδώ πέρα γι' αυτό ο δείκτης κάνει βήματα και ανεβαίνει, βήματα και κατεβαίνει. Δεν είναι όπως τα σύγχρονα που ανεβαίνει ομαλά ανάλογα την περιστροφή του ενός μαγνήτη του αλλού που είναι μέσα στο κοντέρ και παρασέρνει μέσω μαγνητικού πεδίου τη βελόνα και ανεβαίνει όταν ανεβαίνουν οι στροφές στον τροχό. Είναι ένα πανέμορφο μηχανάκι, έχει ιδιαίτερες λειτουργίες και ιδιαίτερες ρυθμίσεις. Και γι' αυτό λέω και στις παρέες ότι γι' αυτό και κερδίσανε και οι Άγγλοι με τα Spitfire και τα Hurricane τον πόλεμο στον αέρα, γιατί είχαν πολύ ιδιαίτερους κινητήρες με ιδιαίτερες ρυθμίσεις και πολύ καλές επιδόσεις στον αέρα με τους περιβόητους Merlin κινητήρες. Είναι και ένα κεφάλι πιο ψηλός από εμένα ο Παύλος, τα λέει και επιστημονικά. Μισό κεφάλι. Εμένα μου αρέσουν τα επιστημονικά. Όταν βλέπω δηλαδή κάποιο βίντεο και πηγαίνει έτσι τεχνικά και εξηγείς ωραία πράγματα, οστήρια, παιδιά, οστήρια. Χαλάνε, τα βγάζεις, τα πετάς, βάζεις άλλα.
οστήρια. Ούτε καδένες χαλαρώνουν, ούτε τίποτα. Ούτε οι μάντες που χαλαρώνουν, τίποτα. Οστήρια. Το είπε πάρα πολύ ωραία ο Παύλος. Λοιπόν, το πλανητικό στο ρολόι, μην τρομάζετε, εννοεί ότι το ρολόι λειτουργεί σαν ρολόι. Κανονικά. Οπότε όταν ένας μη θυνεί μητατσιόν, που το καταλαβαίνουμε, δεν κάνει τικ-τακ, κάνει ου. Έτσι. Όσο για την ιδιαιτερότητα του κυβότιου ταχυτήτων από την άλλη πλευρά και ανάποδα τις ταχύτητες, η ιδιαιτερότητα σήμερα. Γιατί στην εποχή του ήταν συνηθισμένο. Αν έμπαινε σε ένα μηχανάκι είτε ιταλικό είτε αγγλικό και οι ταχύτητες ήταν από τη δεξιά πλευρά, η πρώτη πάνω, οι άλλες κάτω. Καλά τα λέω, Παύλο, ή μου ξεφεύγει? Καλά, καλά. Είναι πλανητικά έτσι όπως τα λέω? Είναι. Και προσγειωμένα. Και προσγειωμένα, έτσι. Λοιπόν, οπότε για σήμερα είναι κάτι το ιδιαίτερο. Για την εποχή της μοτοσυκλέτας δεν ήταν κάτι το ιδιαίτερο, ήταν κάτι κοινότυπο. Δηλαδή, πράγματι σήμερα όταν κάποιος οδηγάει ένα μηχανάκι με όλα ανάποδα, εάν δεν έχει την τριβή με αυτό το μηχανάκι, όπως η Γεωργία που ζορίστηκε αρκετά, να βάλει τις ταχύτητες κλπ. Ναι, δυσκολεύεται και άμα του τύχει κάτι απότομο, θα ξεχαστεί και θα προσπαθήσει να πατήσει το φρένο και αντί να πατήσει το πίσω φρένο, θα πατήσει τις ταχύτητες. Αυτό είναι σωστό. Αλλά στα χρόνια του μηχανακιού ήταν κάτι κοινότυπο. Και να σημειώσουμε εδώ πέρα και τη μανιβέλα από δεξιά. Δεν είναι το τυπικό ευρωπαϊκό που προλάβαμε τον Ζάξ και τον Χουξβάρνα που ήταν από αριστερά. Είναι από δεξιά η μανιβέλα, δηλαδή ιαπωνίζει. Αλλά δεν είναι η μανιβέλα που ιαπωνίζει, φίλε Παύλο. Είναι οι Ιάπωνες που μιμηθήκαν τους Άγγλους όταν ξεκίνησαν να φτιάχνουν μηχανάκια. Γι' αυτό η μανιβέλα στους Ιάπωνες είναι από δεξιά. Γιατί μιμήθηκαν τους Άγγλους. Ό,τι μηχανάκι φτιάξανε, στο ξεκίνημά τους από μίμηση βρετανικής μοτοσυκλέτας ήταν. Άλλωστε στα μονοκύλινδρα 500 κυβικών κάνανε copy-paste στις Ιάπωνες εκεί πέρα που πήγε σύννεφο. Παύλο μου, Σωστά. θέλεις να συμπληρώσεις κάτι γιατί την αποφώνηση την πήρα? Όχι, τα είπες πολύ ωραία και όχι, δεν έχω κάτι να συμπληρώσω. Απλά όποιοι έχουν μοτοσυκλέτες παλιές, έτσι, να μην τις πετάξουν, να τις πάρουν, να τις φτιάξουν, γιατί είναι ιστορικά κομμάτια και διαχρονικά. Έχουν υλικά τα οποία δεν γερνάνε στον χρόνο, όπως τα σημερινά που τα παίρνεις και θρουλάνε, και τα αυτοκίνητα και τα μηχανάκια στον δρόμο. Φεύγουν τα πλαστικά, λιώνονται γιατί δεν έχουν ούτε καλά υλικά, αλλά ούτε και το μέταλλο που είχαν οι παλιές μοτοσυκλέτες. Ήταν ωραίο πράγμα εδώ, κοίτατε. Φτού να μην τη λαβώσω. Στραμπιλιζατέρ, μαμά. Γιατί έβαζε και καλάθι. Και χωρίς καλάθι πάλι το στραμπιλιζατέρ δουλεύει. Δεν θέλει το καλάθι μόνο. Να πηγαίνει ευθεία. Για την κόντρα είναι. Είναι για την κόντρα. Ναι, για να μην πολύ πεινά. Ναι, για να μην πέσει. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, να είσαστε όλοι καλά. Εγώ, ο Παύλος και η Γεωργία πίσω από την κάμερα, σας ευχαριστούμε που είδατε αυτό το Garage Episode και ελπίζω να καταλάβατε τι είναι τα οστήρια. Εάν δεν καταλάβατε, να δείτε ένα τεχνικό άρθρο για τα οστήρια για να καταλάβετε γιατί είναι καλύτερα και από καδένα και από ημάντα και από γρανάζια όχι, δεν ξέρω. Αλλά από ημάντα και καδένα σίγουρα. Να είσαστε καλά, ευχαριστούμε. The tank is in perfect condition.